Λίμπερο 107,4. Νιώθει. Πάμε τώρα να δώσουμε την καλησπέρα μας στον κύριο Νίκο Παπαδόπουλο, που είναι εδώ και λίγες ώρες ο νέος τεχνικός διευθυντής των Ακαδημιών του Ποδοσφαιρικού Άρη. Τι κάνετε, κύριε Παπαδόπουλε? Καλησπέρα, πολύ ωραία εσείς. Είστε καλά? Καλά, καλά. Ένας, να πω, καινούριος ρόλος για σας στον Άρη, γιατί στον Άρη δεν είστε σίγουρα κανένας χθεσινός, κανένας καινούριος, έχετε διατελέσει σε διάφορα πόστα. Απλά τώρα αναλαμβάνετε ένα ευαίσθητο κομμάτι αυτό των Ακαδημιών ως τεχνικός διευθυντής. Ναι, σίγουρα είναι ευαίσθητο, είναι υπεύθυνο, είναι τιμητικό για τον οποιοδήποτε να είναι σε αυτή τη θέση, σε ένα μεγάλο σύλλογο, αλλά ταυτόχρονα δημιουργεί και πάρα πολλές υποχρεώσεις, γιατί τα τμήματα υποδομής έχουν να κάνουν με μικρά παιδιά, οπότε ο ρόλος μας πρέπει να είναι πάρα πολύ πιο υπεύθυνος και πιο σοβαρός. Τμήματα υποδομής, όταν μιλάμε για να καταλάβει ο κόσμος, μιλάμε για από την μικρότερη ομάδα μέχρι και την ΚΑΠΑ... Μέχρι την ΚΑΠΑ 15. Την ΚΑΠΑ 15. Τώρα πλέον τι υπάρχει? Υπάρχει μετά μία ΚΑΠΑ 17, πώς είναι τώρα, δεν τα γνωρίζουμε και καλά έτσι? Ναι, είναι οι 99 γεννηθείς και οι 2.000 γεννηθείς, η οποία είναι μία μετέωρη κατάσταση προς το παρόν, ναι. Η οποία είναι ένα άσχημο κομμάτι για τον Άρη. Ναι. Γιατί κατά καιρούς ακούγεται ότι θα πάει με την πρώτη ομάδα, θα την αναλάβουν, καθυστερεί, αυτό δημιουργεί προβλήματα, μια όχι καλή κατάσταση αυτή τη στιγμή στην ομάδα μας. Αυτή Αλλά την πιστεύω, ομάδα δηλαδή ποιος την τρέχει τώρα μέχρι να ξεκαθαρίσει αυτό το ζήτημα? Με αυτόματο πιλότο, οι προπονητές. Μάλιστα. Εντάξει, έχουμε κάποια επαφή, αλλά από τη στιγμή που δεν μπορούμε να πάρουμε κάποιες αποφάσεις, δεν μπορεί να λειτουργήσει όπως πρέπει να λειτουργήσουν αυτά τα τμήματα. Mm-hmm. Τα έχουμε στο μυαλό μας. Mm-hmm. Περιμένουμε και την επαφή που θα την κάνει ο κύριος Καραμάλης με τους υπεύθυνους της πρώτης ομάδας, και από εκεί και πέρα, αν θέλουν να πάρουν τα τμήματα, όλα καλά. Αν δεν θέλουν, θα τα αναλάβουμε εμείς κατόπιν συνεννοήσεως, αλλά πρέπει να υπάρξει μια συνεργασία. Εντάξει, για τα δύο τμήματα. Ειδικά όταν όσο ανεβαίνουν ηλικίες και πηγαίνουμε σε ομάδες που είναι το κατόφλι που λέμε της πρώτης ομάδας, αυτές οι ομάδες λογικά καλό θα ήταν να τις έχει υπό την σκέπη του ποδοσφαιρικού τμήμα, η μεγάλη ομάδα. Αυτό είναι, νομίζω, δεν αντιλέγω σε αυτό, δεν αντιλέγω, αλλά αυτή είναι η κατάσταση, διονύζεται όμως, και την περσινή σεζόν ήταν... πάλι στον αέρα. Υπήρχε η ίδια κατάσταση και τώρα προς το παρόν πάλι η ίδια. Δηλαδή ανά πάσα στιγμή, εντάξει, να πούμε εμείς ότι θα αναλαμβάνουμε εμείς αυτά τα τμήματα, αλλά πρέπει να υπάρξει μια συνεργασία με την πρώτη ομάδα. Ναι, σωστά. Πάντως με την αρρωγή του κυρίου Καραμαλή, τα τμήματα υποδομής έχουν μπει σε ένα δρόμο από την περασμένη. Έχουν μπει σε ένα πολύ καλό δρόμο. Με τον κύριο Καραμαλή και τον κύριο Αλεξιάδη που είναι έφορος στα τμήματα αυτά. Ναι. Η συνδρομή του κύριου Βόζου ήταν πολύ καλή. Ναι. Χτιστήκαν οι βάσεις, συνεχίζουμε και ό,τι μπορούμε να κάνουμε καλύτερο θα το κάνουμε. Πόσα παιδάκια αριθμούν τώρα τα ηθημία Ακαδημίες του Ποδοσφαιρικού Άρη? Αυτή τη στιγμή είναι γύρω στα 160 παιδιά. Και συνέχεια έρχονται. Είναι και ένα δείγμα ότι έχουν αλλάξει από τα προηγούμενα χρόνια, γίνεται καλή δουλειά, γίνεται προσπάθεια και από τους προπονητές και από εμάς που προσπαθούμε να δημιουργήσουμε αυτή την έγκλη που είχε τα παλαιότερα χρόνια ο σύλλογος. Ναι. Υπάρχει ένα ντεζαβαντάζ λόγω της κατηγορίας που είναι η πρώτη ομάδα, αλλά νομίζω ότι είναι θέμα χρόνου και να επανέλθουμε εκεί που ήμασταν, γιατί τα τμήματα υποδομών του Άρη, όλος ο κόσμος τα θυμάται, να βγάζουν ποδοσφαιριστές, να πάνε στην πρώτη ομάδα, πράγματα που τα έχω ζήσει τα τελευταία χρόνια. Πάρα πολλά παιδιά έχουν παίξει στην πρώτη ομάδα, αλλά αρκετά έχουν πάει σε άλλες ομάδες. Παίζουν σε όλες τις εθνικές κατηγορίες, παιδιά του Άρη, μπράβο, που έχουν βγει από τις ακαδημίες. Αυτή τη στιγμή αγωνίζονται στη Super League, στη Football League γενικότερα. Έχουν διαμοιραστεί σε αρκετές ομάδες, είναι η αλήθεια. Πάντως, το Α και το Ω, και εσείς αυτός νέος τεχνικός διευθυντής, ασφαλώς το ξέρετε, για τις ακαδημίες, για οποιασδήποτε ακαδημίες, είναι οι εγκαταστάσεις. Αυτό είναι το Α και το Ω. Αυτή τη στιγμή, εντάξει, ο σύλλογος δεν φρόντισε τα παλαιότερα χρόνια να έχει
να, γιατί κατά την άποψή μου, επειδή βρίσκομαι τα τελευταία 10 χρόνια στα τμήματα των Ακαδημιών, ναι, γύμναζα και θα γυμνάζω στους τερματοφυλακές, ναι, δεν φρόντισε αυτό το κομμάτι να το εξασφαλίσει για να υπάρχει μια σωστότερη λειτουργία στα τμήματα των υποδομών. Ναι. Παρ' όλα αυτά, ο κύριος Καραμαλής φρόντισε, κλείσαμε τα Planet, ήρθαμε στη συμφωνία με τα ΤΕΦΑ και τουλάχιστον έχουμε κάποια στέγη η οποία είναι σίγουρη, μόνιμη, έχει κάποιες ανέσεις, ναι, και μπορούμε να πούμε ότι κάναμε ένα βήμα παραπάνω και με τον καιρό θα κάνουμε και 2 βήματα και 3 βήματα, αρκεί να υπάρχει υπομονή. Και συνήθως, ναι, σε αυτά τα τμήματα πρέπει να υπάρχει υπομονή των γονέων και όλων. Κυρίως θα πρέπει να εγκαθιδρύσετε και πάλι την εμπιστοσύνη, αυτή τη σχέση εμπιστοσύνης μεταξύ των γονέων και του Άρη. Αυτή είχε κλονιστεί, νομίζω, τα τελευταία χρόνια. Ναι, σίγουρα το γνωρίζω πολύ καλά. Και αυτός είναι ο πρώτος μου στόχος. Ναι. Επίσης, ένας από τους στόχους σου, φαντάζομαι ότι θα είναι και λόγω του ρόλου σας, να μαζεύετε και παιδιά από τις γύρω περιοχές, γενικότερα από τη Μακεδονία ολόκληρη. Να... Σίγουρα, αλλά πρώτα πρέπει να κοιτάξουμε πρώτα την ομάδα μας, τα παιδιά που υπάρχουν εδώ, και σιγά σιγά μέσα από την καλή εκπαίδευση, την καλή δουλειά που κάνουν οι προπονητές, θα έρθουν και τα περισσότερα παιδιά. Και σίγουρα να ανοίξουν οι ορίζοντές μας, γιατί τα τελευταία χρόνια δεν ήταν και πολύ ανοιχτοί. Ναι. Εντάξει, χρειάζονται, κύριε... Να προσελκύσουμε παιδιά, ναι, από άλλες ομάδες και, ναι, να αποκτήσει γενικά ο σύλλογος, δηλαδή να λένε ότι θα πάνε στον Άρη και να είναι η τιμή τους. Σωστά. Όχι μόνο σε αυτούς που θα έρθουν, και στα παιδιά που θα έρθουν να κάποια μέρα να λένε ότι πέρασαν τα τμήματα και να το λένε τιμητικά, με χαρά, να χαίρονται. Εντάξει, χρειάζονται, ξέρετε, πλέον οι εποχές έχουν αλλάξει, τα πράγματα εξελίσσονται, χρειάζονται και προπονητές με νέα ηθική και έθιμα, νέα μυαλά, φρέσκες ιδέες, καινούργιες προπονητικές αντιλήψεις, όλα αυτά παίζουν ασφαλώς ρόλο. Νομίζω αυτή τη στιγμή ο Άρης καλύπτει αυτά τα στοιχεία όσον αφορά τους προπονητές, αλλά είναι πιο πολύ επικοινωνιακό το θέμα. Ναι. Οι προπονητές είναι αρκετά καλοί. Και πάντα κοιτάμε και για το καλύτερο. Μάλιστα. Εσείς, επειδή γυμνάζετε και πολλά χρόνια τους τερματοφύλακες, πείτε μας, ο μικρός ο Ιακουβίδης έχει μέλλον? Ακούμε καλά λόγια για αυτόν. Φυσικά. Υπάρχει μέλλον όχι μόνο για τον Ιακουβίδη, υπάρχει και για τα παιδιά που είναι στις πιο μικρές ηλικίες, γιατί γυμνάζονται εντατικά, γυμνάζονται σωστά. Αλλά αυτά τα παιδιά θα μπορούσαν να βρουν πιο εύκολα το δρόμο τους, όπως ο Ιακωβίδης, όπως ο Ματζάρης που έφυγε, όπως ο πιο μικρός ο Στεργιάκης που συνεχίζει στη Βουλγαρία. Αυτά τα παιδιά, επειδή τυχαίνει να τα γνωρίζω από πολύ μικρά, από τότε που ξεκινήσαν στη θέση αυτή, αλλά δεν υπήρξε η σωστή διαχείριση από την ομάδα λόγω των γνωστών προβλημάτων που υπήρχαν όλα τα τελευταία αυτά χρόνια. Πείτε μου κάτι και για την πρώτη ομάδα. Υπήρξατε στέλεχος και της πρώτης ομάδας ως υπεύθυνος για την εκγύμναση των Πορτιέρο. Ο Άρης ξεκινήσει καλά, έχει κάνει 1-2-2 στα 2 παιχνίδια που έχει δώσει. Έχει ένα ρόστερ που πολλοί το θεωρούν πολυτέλεια για την ΓΑΜΑ Εθνική. Έτσι, πώς τα βλέπετε τα πράγματα? Η αλήθεια είναι αυτή, ότι το ρόστερ είναι πολυτέλεια για αυτή την κατηγορία, αλλά επειδή ποδοσφαιρικά έχω περάσει από όλες τις εθνικές κατηγορίες παίζοντας, πρέπει να το αποδεικνύει καθημερινά μέσα στο γήπεδο. Σίγουρα, σε όλους μας, μόλις ακούσαμε το ρόστερ, τα ονόματα αυτά που πήρε η ομάδα μας, χαρήκαμε και σε δημιουργεί την αίσθηση και την εντύπωση ότι θα κάνουμε περίπατο. Αυτό όμως δεν πρέπει να μας εφησυχάζει, γιατί οι κίνδυνοι ελοχεύουν, όλοι περιμένουν τον Άρη στη γωνία. Το έχουμε δει αυτό και τα προηγούμενα χρόνια. Και πρέπει να το αποδεικνύεις με την απόδοσή σου κάθε παιχνίδι και καθημερινά στις προπονήσεις, για να μπορείς να πας να κερδίσεις το παιχνίδι και να επιτέλους να βρει την ηρεμία του ο σύλλογος, να πάει στην κατηγορία που του αρμόζει και να είναι όλα πλέον πολύ πιο εύκολα
για την ομάδα. Και νομίζω ότι ανεβαίνοντας κατηγορίες ο Άρης θα συμπαρασύρει αναγκαστικά θέλοντας και μη προς τη βελτίωση, προς την ανόρθωση και τα τμήματα υποδομής. Φυσικά, γιατί η πρώτη ομάδα είναι το υπαριθμό 1. Αναλόγως στην πορεία της πρώτης ομάδος συμπαρασύρουν και τα τμήματα και όσον αφορά την προσέλευση των παιδιών, αλλά όσον αφορά και την ποιότητα των παιδιών. Μάλιστα. Να σας ευχαριστήσουμε πολύ για αυτή την κουβέντα. Να ευχηθούμε καλό κουράγιο, καλή δύναμη, καλή επιτυχία στα τμήματα. Και θα είμαστε εδώ για να βοηθήσουμε και εμείς όσο μπορούμε από την πλευρά μας. Θα το θέλαμε και εμείς, ιδιαίτερα για τα τμήματα υποδομής, να κάνετε ό,τι το καλύτερο. Και με πολύ χαρά θα δεχτούμε να μας βοηθήσετε σε οτιδήποτε. Να είστε καλά, κύριε Παδόπουλε. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστώ πολύ και εγώ.